λίγο πεσμένοι. Το ηθικό πιστεύω των ποδοσφαιριστών δεν ήταν τόσο ανεβασμένο όσο έπρεπε. Εγώ δεν κάνω δημοσίευμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι ο ΑΟ Φιλμπιάδος είναι το προηγούμενο σκαλοπάτι από τη μεγάλη ομάδα του Εθνικού. Πιστεύω ότι όλοι οι Φιλμπιαγιώτες, ο καθένας στην πλευρά του, πρέπει να βοηθήσει αυτή την ομάδα, να μείνει στην κατηγορία, επειδή είναι το κανάλι μέσα από το οποίο θα περάσουν οι μεθαυριανοί ποδοσφαιριστές που θα στελεχώσουν τη μεγάλη αγάπη μας στον Εθνικό Φιλμπιάδος. Μιας και ο προπονητής απέφυγε να μας σχολιάσει το μάτς σήμερα, θα θέλαμε λίγο από τον πρόεδρο και τον αρχηγό της ομάδος να μας πει λίγες κουβέντες για το σημερινό μάτς. Πρόεδρε και φίλε Γιάννη, σήμερα και κάποια στιγμή σε είδαμε απ' έξω να παραφέρεσαι. Είχες χάσει τον έλεγχο του εαυτού σου, πιστεύω. Αμέσως τον βρήκες. Είχαμε κάτι ευκαιρίες χαμένες. Θα θέλαμε να μας πεις μερικά πράγματα. Εντάξει, να δείτε, ο ΑΟΦ, όπως ξέρεις, είναι μια ομάδα. Όχι μόνο ομάδα, είναι ιδέα, όπως το είπε και ο Ζήκας. Τώρα, το αν δεν παίζουμε καλά σε όλους τους αγώνες, σημασία έχει ότι έχουμε ψυχή. Και τα αποδείξαμε και σήμερα. Χάσαμε, σε 10 λεπτά ήθελε να ανοίξει ο αγώνας. Νομίζω πήραμε μια ταηλίδικη νίκη. Είμαστε ταηλίδικη ομάδα. Πιστεύω, ευχαριστώ όλους τους ποδοσφαιριστές και τον προπονητή και τους πάντες. Η διαιτησία τώρα, δεν θέλω να μιλήσω, μας πήγε καλά πιστεύω. Εγώ ζητάω συγγνώμη και από τους διαιτητάς αν παραφέρθηκα. Αυτά. Ναι, μαζί μας είναι και ο μοιραίος παίκτης, ο Τζίμις ο Γέροντας, που τριπλάρει σε δύο παίκτες, σεντράρει την μπάλα και βρίσκει τον Αδριανό στο... Μεγάλος παίκτης. Ναι, θα ήθελα να μας πεις μια κομμένα για τις ενέργειες που έκανες.